Γεια σας! Είμαι σίγουρη ότι δεν το περιμένατε αυτό. Και ναι, το καταλάβατε, το σημερινό μου βίντεο θα είναι πολύ διαφορετικό, γιατί σήμερα απευθύνομαι κυρίως στο ελληνικό κοινό μου. Για όσους δεν με ξέρετε, γεια σας, είμαι η Έλενα και στο κανάλι μου κάνω βίντεο που αφορούν το διάβασμα και τα βιβλία. Γι' αυτό και σήμερα θέλω να θίξω ένα θέμα, το οποίο όλοι μας γνωρίζουμε, καθώς έχουμε ακούσει έστω και μία φορά στη ζωή μας τη φράση «Έχω να διαβάσω βιβλία από το δημοτικό». Εδώ είναι που θέλω λοιπόν να θέσω το ερώτημα, γιατί ο κόσμος σήμερα δεν διαβάζει. Αυτό είναι ένα ερώτημα που έχω πολύ μικρή, καθώς εγώ πάντα λάτρευα τα βιβλία. Αλλά όποτε έλεγα σε κάποιον ότι διαβάζω, το θεωρούσε βαρετό. Εγώ πάντα σκεφτόμουν ότι πολύ απλά δεν ξέρει τι χάνει, αλλά από ό,τι φαίνεται η πλειοψηφία δεν συμφωνεί μαζί μου. Σύμφωνα με μια έρευνα του ΟΣΔΕΛ που έγινε το 2022 και λέγεται «Έρευνα για το βιβλίο», μόλις το 35% του πληθυσμού της Ελλάδας είναι μη αναγνώστες, δηλαδή δεν ανοίγουν ούτε ένα βιβλίο το χρόνο. Το άλλο 34% του πληθυσμού είναι μη εντατικοί αναγνώστες, το οποίο σημαίνει ότι μπορεί να διαβάζουν ένα βιβλίο το χρόνο, ενώ το 31% του πληθυσμού είναι εντατικοί αναγνώστες, το οποίο σημαίνει ότι διαβάζουν από 5 και πάνω βιβλία το χρόνο. Στο ποσοστό να μην ακούγονται και τόσο άσχημα, αλλά αυτό είναι γιατί λόγω της καραντίνας αυξήθηκαν οι εντατικοί αναγνώστες. Αν και τα ποσοστά αυξήθηκαν κυρίως σε άτομα που ήδη διάβαζαν βιβλία και απλά διαβάζουν πλέον περισσότερα. Το οποίο ούτε αυτό είναι κακό, γιατί όσο περισσότερο αναγνώστες, τόσο το καλύτερο. Αν αφήσουμε όμως στην άκρη τα ποσοστά αυτής της έρευνας, είναι ελάχιστα τα άτομα στην πραγματική ζωή που τους ρωτάω αν διαβάζουν και μου λένε ότι ναι, όντως διαβάζω βιβλία. Η πρώτη απάντηση που θα σου δώσουν οι περισσότεροι είναι ότι φταίει το σχολείο. Τι και αν σου πω όμως ότι θυμάμαι ξεκάθαρα πρώτο γυμνασίου να κάνουμε ένα κείμενο του Oscar Wilde στη λογοτεχνία και με θυμάμαι εκείνη ακριβώς τη στιγμή να ερωτεύομαι την κλασική λογοτεχνία. Θα μου πεις, μα εσύ πάντα αγαπούσες το διάβασμα. Ναι, αλλά τι κι αν όλοι οι άλλοι δεν ξέρουν πώς να αγαπήσουν το διάβασμα, γιατί δεν τους το έχει μάθει κάποιος, γιατί δεν τους το έχει μάθει το σχολείο. Όταν τα παιδιά βλέπουν το διάβασμα σαν αγκαρία, δεν πρόκειται να το αγαπήσουν ποτέ. Πρέπει το διάβασμα να προωθείται στα παιδιά ως μια επιλογή και όχι ως κάτι υποχρεωτικό, κάτι που τους το επιβάλλουν. Παράλληλα, πρέπει να ενθαρρύνουμε τα παιδιά να διαβάζουν ό,τι αυτά θέλουν και όχι ότι θεωρείται ότι είναι εκπαιδευτικό ή διδακτικό ή θα τους μάθει κάτι. Γιατί πρέπει να αρχίσουν να βλέπουν το διάβασμα ως διασκέδαση και όχι ως κάποιο μάθημα για το σχολείο, όχι ως μια αγκαρία. Εγώ μπορεί από πολύ μικρή ηλικία να αγάπησα την κλασική λογοτεχνία, όμως αυτό είναι κάτι το οποίο έγινε σταδιακά. Άρχισα από μικρή ηλικία να διαβάζω ανάλαφρα βιβλία φαντασίας και σιγά σιγά αναβάθμισα τις αναγνωστικές μου ικανότητες ώστε να μπορώ να διαβάζω για πιο δύσκολα βιβλία. Βιβλία τα οποία έχουν κάποιο βαθύτερο νόημα και θεωρούνται ίσως εκπαιδευτικά γιατί μπορούν να σου διδάξουν κάτι. Αλλά αυτό δεν είναι κάτι που γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Γι' αυτό το λόγο δεν μπορείς να δώσεις σε ένα παιδάκι που πάει στο σχολείο κατευθείαν ένα δύσκολο βιβλίο και να περιμένεις να το διαβάσει. Γιατί αυτό το μόνο που θα κάνει είναι να του φανεί σαν μια ακόμα εργασία για το σπίτι, όπως και όλες οι άλλες που το βάζει στο σχολείο. Αν καταφέρουμε να διαχωρίσουμε τη λογική των παιδιών από τη λογική της παπαγαλίας του σχολείου ή το κλασικό διάβασε βιβλία, αλλά σημαίνει ότι τα βιβλία πρέπει να έχουν απαραίτητα κάποιον εκπαιδευτικό σκοπό και όχι κάτι το οποίο να μας ενδιαφέρει πραγματικά. Ή αν οι καθηγητές αρχίσουν να προτείνουν στα παιδιά βιβλία, να τα διαβάσουν για διασκέδαση και να τους δώσουν πολλές επιλογές, όπως επίσης να υπάρχουν σχολικές βιβλιοθήκες οι οποίες να είναι εμπλουτισμένες με όλων των ειδών τα βιβλία, τότε ίσως να περαστεί ένα διαφορετικό σκεπτικό στα παιδιά, τα οποία θα αρχίσουν να βλέπουν το διάβασμα με άλλο μάτι. Ας αφήσουμε όμως για λίγο στην άκρη το σχολείο. Τα παιδιά δεν διαβάζουν βιβλία επειδή φταίει το σχολείο, έχει γίνει και λίγο κλισέ, γιατί πλέον έχουμε έναν άλλο πολύ σημαντικό παράγοντα, ο οποίος δεν είναι άλλος από την τεχνολογία. Ηρωνικό έτσι, εγώ αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ το κανάλι μου για να σας προωθώ βιβλία. Κοιτάξτε, σίγουρα έχει τα θετικά της η τεχνολογία. Για παράδειγμα, τα e-books. Είναι μια πολύ καλή εναλλακτική για όσους δεν θέλουν το φυσικό αντίτυπο του βιβλίου και ίσως να είναι και μια πιο οικονομική λύση. Βέβαια, πείτε με παραδοσιακή εμένα, αλλά σίγουρα προτιμώ να έχω το βιβλίο στα χέρια μου για να το διαβάσω. Υπάρχουν επίσης πολλές καλές εφαρμογές, όπως είναι το Goodreads ή το Storygraph, που είναι αφιερωμένο στο διάβασμα βιβλίων. Υπάρχει επίσης το BookTube, στο οποίο βρισκόμαστε τώρα. Υπάρχει το BookTok, υπάρχει το Bookstagram, όπου μέσω των socials προωθούνται βιβλία. Όμως πόσα άτομα ξέρετε που θα ανοίξουν το TikTok και θα σκρολάρουν για να δουν προτάσεις βιβλίων?
Εγώ δεν ξέρω πολλά. Αντιθέτως, τέτοιου είδους εφαρμογές απλά εθίζουν τον κόσμο στην εύκολη ντοπαμίνη που του προσφέρουν τα βιντεάκια μικρού μήκους. Οπότε, ό,τι απαιτεί μεγαλύτερη εγκεφαλική δραστηριότητα, όπως το να ανοίξεις και να διαβάσεις ένα βιβλίο, φαίνεται βαρετό. Το attention span, ή αλλιώς το εύρος προσοχής των ανθρώπων, έχει γίνει τόσο μικρό, που πλέον ακόμα και η παρακολούθηση μιας ταινίας ή ένα μεγάλο μήκος βίντεο στο YouTube όπως αυτό εδώ γίνεται δύσκολο, γιατί ο κόσμος δεν μπορεί πλέον να συγκεντρωθεί. Γιατί το μυαλό του έχει συνηθίσει στο να σκρολάρει και να βλέπει μικρά βιντεάκια στο TikTok. Οπότε, όταν υπάρχουν μικρά βιντεάκια μερικών δευτερολέπτων, τα οποία μπορούν να σου πούνε κατευθείαν την πλοκή του βιβλίου, κατευθείαν την πλοκή της ταινίας, τότε ποιος ο λόγος να κάτσεις να αφιερώσεις χρόνο σε αυτό, έτσι. Αυτό είναι και κάτι άλλο πολύ σημαντικό που θέλω να αναφέρω. Και δυστυχώς, όσο και αν λατρεύω τον κινηματογράφο, έχω βαρεθεί να ακούω τη φράση «Γιατί να διαβάσω το βιβλίο αφού μπορώ να δω την ταινία». Ναι, γιατί να κάνεις κάτι παραγωγικό εκτός από το να κοιτάς μια οθόνη. Σίγουρα είναι ωραίες οι ταινίες και εμένα μ' αρέσουν, αλλά δεν θα σου προσφέρουν ποτέ ό,τι μπορεί να σου προσφέρει ένα βιβλίο όσο αφορά το λεξιλόγιο ή την πληροφορία. Οι οθόνες μας εθίζουν σαν ναρκωτικό. Κυριολεκτικά, η ντοπαμίνη που απελευθερώνεται στον εγκέφαλο κατά τη χρήση του κινητού μας εθίζει σε αυτό και γι' αυτό δεν μπορούμε να ξεκολλήσουμε. Αλλά υπάρχει μια πολύ καλή λύση, η οποία είναι να κλείσουμε τις οθόνες και να ανοίξουμε ένα βιβλίο. Και αν όχι εσύ, τουλάχιστον όταν το παιδί σου κλαίει, μην του δίνεις απλά ένα τάμπλετ στο χέρι. Τι κι αν του έδινες ένα βιβλίο, τι κι αν του διάβαζες εσύ ένα. Πολύ σημαντικό κι αυτό. Τα παιδιά τα πρώτα ερεθίσματα τα παίρνουν από το σπίτι. Οπότε είναι πολύ σημαντικό εσύ ως γονέας να μάθεις το παιδί σου να διαβάζει βιβλία. Έμαθα κι εγώ να διαβάζω. Φυσικά γεννήθηκα πριν τα τάμπλετ. Αλλά όταν μου διάβαζε η μαμά μου ένα βιβλίο πριν κοιμηθώ ή την έβλεπα αυτή να διαβάζει ένα βιβλίο, έτσι έμαθα να μου αρέσει και εμένα μετά. Τα παιδιά παίρνουν πάντα παράδειγμα από τους γονείς. Οπότε φέρουν πολύ μεγάλη ευθύνη να τα φέρουν αυτοί σε επαφή με το διάβασμα. Κάτι άλλο το οποίο έχω παρατηρήσει γενικώς να γίνεται κυρίως στην Ελλάδα είναι ότι άτομα απορρίπτουν τέτοιου είδους διανοητικές δραστηριότητες, καθώς θεωρούν ότι αυτό τους κάνει με κάποιο τρόπο ανώτερους ή πιο έξυπνους, ότι είναι μαγιά. Υπάρχει και όρος για αυτή τη συμπεριφορά, ονομάζεται anti-intellectualism στα αγγλικά. Ο αντιδιανοούμενος λοιπόν δείχνει εχθρότητα στη διανόηση και υποτιμάει την εκπαίδευση, τη φιλοσοφία, την τέχνη και τη λογοτεχνία. Δυστυχώς αυτόν τον τρόπο σκέψης τον υιοθετούμε και σαν στάση ζωής. Απορρίπτουμε την τέχνη, τη λογοτεχνία, τη φιλοσοφία, τη μουσική και δεν τα διδάσκουμε στα παιδιά μας γιατί τα θεωρούμε άχρηστες πληροφορίες. Όλοι ακούμε την ίδια εμπορική μουσική, ντυνόμαστε με τον ίδιο τρόπο. Δεν έχουμε κάποιο άλλο ενδιαφέρον, γιατί σαν κοινωνία εκτιμάμε οτιδήποτε πρακτικό και οτιδήποτε σου φέρνει λεφτά. Γιατί να καθόμαστε να μαθαίνουμε στα παιδιά για τέχνη, για φιλοσοφία, για μουσική, για λογοτεχνία, όταν πρέπει να τους μάθουμε τα μαθήματα που θα γράψουν στις πανελλήνιες, για να περάσουν στο πανεπιστήμιο, για να έχουν μια σοβαρή δουλειά. Αυτά δεν είναι σοβαρά. Ποιος κάθεται και ασχολείται με τη ζωγραφική και τη μουσική? Όταν κάνουμε φυσική, χημεία, μαθηματικά, αρχαία, όλοι είναι στην τζίτα, όλοι παρακολουθούν. Μόλις κάνουμε μουσική, ζωγραφική, θέατρο, είναι η ώρα του παιδιού. Γιατί θα τα γράψουμε αυτά στις πανελλήνιες? Όχι, άρα ποιος ο λόγος να το παρακολουθούμε? Το να διαβάζεις βιβλία σε κάνει φυτό, δεν είναι καθόλου cool. Αντιθέτως, με το να παραφρονείς οποιαδήποτε πνευματική δραστηριότητα, γίνεσαι αυτομάτως πιο cool. Αυτή την νοοτροπία μεγαλώνουμε, γιατί μαθαίνουμε να απορρίπτουμε την παιδεία και την πνευματική καλλιέργεια. Μάντεψε όμως, με το να απορρίπτεις τη γνώση και την παιδεία δεν γίνεσαι πιο έξυπνος. Η απόρριψη της τέχνης και της γνώσης δεν είναι καθόλου μαγιά και δεν σε κάνει καθόλου cool. Αντιθέτως, περιορίζει τους ορίζοντές σου και απορώ που αυτό δεν αποτελεί κοινή λογική για όλους. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Ελπίζω το βίντεο να σας φάνηκε ενδιαφέρον. Αν ενδιαφέρεστε για τέτοιου είδους content, μπορείτε να ακολουθήσετε και τα άλλα μου socials που ανεβάζω content για βιβλία. Άμα πάλι δεν σας άρεσε αυτό το βίντεο και σκεφτόσασταν τι λέει αυτή τόση ώρα, μπορείτε να πάτε να δείτε TikTok και να μην ανοίξετε ποτέ βιβλίο. Δεν πειράζει. Εγώ μόλις κλείσω αυτό το βίντεο θα πάω να διαβάσω ένα βιβλίο και ελπίζω το ίδιο να κάνεις κι εσύ. Φιλάκια και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.